Ευλογήτως Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, των αγγέλων ο Δήμος, κατεπλάγει ορών σε εν νεκρή λογισδέντα, του θανάτου δε σωτήρ την εις γην καθελώντα, και συνέ αυτό τον Αδάμ εγείραντα, και εξάδου πάντας ελευθερώσαντα. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, λίαν πρωί μυροφόρη εδραμών. Προς το μνήμα σου θρηνολογούσε, αλεπέστη προς αυτάς ο άγγελος και είπε, θρηνού ο καιρός, πέπαυδε μη κλαίτε, την Ανάσταση δε Αποστόλης είπατε, δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, προσκυνούμεν Πατέρα και τον τούτου Υιόντε και το Αγίον Πνεύμα, την Αγίαν Τριάδα, εμιά τη ουσία, συν τη Σεραφείμ κράζοντες το Άγιος Άγιος, Άγιος η Κύριε, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ζωδότην τεκούσα, ερυτρός παρθένε, τον Αδάμ αμαρτίας, χαρμονή δε τη Εύα, αντιλήπης παρέσγες, ρεύσαντα ζωής. Ήθινε προς Δάβτην δε, ο εξούς σαρκωθείς Θεός και άνθρωπος. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός.